Χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις της νιώτης το φως και όλοι να λένε να ένας ο φως. Φύσα, όχι, φύσα, κάνε φου. Δυνατά, κι άλλο, έλα, λίγο ακόμα. Φύσα. 1, 2, 3. Φύσα. Μπράβο! Τα αγγλικά που το ξέρει ο παππού. Ξανά το παππού. Έχω σου πάρει. Τώρα, θα το πούμε και στα αγγλικά. Στο άλλο χέρι, την άλλη τσέπη δεν μπορεί να βγει. Όχι, με τίποτα. Να το βρει. Το βρήκες? Ναι, το βρήκε. Θα το πούμε και αγγλικά τώρα. Έλα, συγκεκριμένη. Εντάξει, λοιπόν, πάμε. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pavlos. Happy birthday to you. Μπράβο! Πίσα, έλα Φίλιππε, πίσα. Εδώ. Μπράβο και του χρόνου. Να συγχαιρόμαστε. Να φέρεις και τα δώρα τα μαζί. Μαγιά. Κοίτα λίγο. Πού πας, γεια, γιγάντη. Πού μπορείς? Ελευθέρα.